καλώς ήρθατε στην εκπομπή 24 ώρες Ευρώπη. Άλλη μια φορά από εδώ, από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στο Στρασβούργο, πάμε να γνωρίσουμε τους εξαιρετικούς καλεσμένους που έχουμε κοντά μας και σήμερα. Κοντά μας λοιπόν είναι από τη Νέα Δημοκρατία ο Ευρωβουλευτής, ο κύριος Φρέντι Μπελέρης. Κύριε Μπελέρη, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και στο Skype, ο καλός φίλος της εκπομπής, συνεργάτης μας, διευθυντής του kapanews.gr, Γιάννης Κουτσομίτης. Γιάννη, καλώς ήρθες για άλλη μια φορά. Γεια σας και από μένα. Και στην άλλη σύνδεση, ο καλός φίλος της εκπομπής μας και διευθυντής του thepresident.gr, Γιώργος Μουρούτης. Γιώργο, καλώς ήρθες για άλλη μια φορά. Καλησπέρα και από μένα. Πάμε να δούμε τις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου τις έχουμε συζητήσει πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό με την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Έχουμε καινούργια κυβέρνηση με εντελώς διαφορετικό προφίλ από την προηγούμενη. Πώς βλέπετε η Προεδρία Τραμπ να επηρεάζει την αμερικανική πολιτική στην νοτιοανατολική Ευρώπη και την Ανατολική Μεσόγειο? Κύριε Μπελέρη. Πριν τις εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες ήμασταν πάλι εδώ και είχα πει ότι οι δεσμοί και η στρατηγική σχέση της Ελλάδος με τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι ατάραχες. Η Ελλάδα είναι ένας πυλώνας σταθερότητας στην νοτιοανατολική Μεσόγειο και πιστεύω ότι δεν θα έχουν καθόλου πρόβλημα οι διμερείς μας σχέσεις. Δεν μπορώ να πω το ίδιο για την Ευρώπη. Την ώρα που βλέπαμε όλοι ο Τραμπ να έρχεται και εγώ είχα πει εύχομαι να έρθω, εδώ στην Ευρώπη αντιμετωπίζανε τον ερχομό Τραμπ με προσευχή. Δεν θα έρθει. Ναι. Τώρα είναι εδώ και θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει πιο γρήγορες αποφάσεις ό,τι αφορά την άμυνά μας, την προστασία των συνόρων και την ενεργειακή αυτονομία. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει άλλος καιρός για χάσιμο. Πρέπει όσο πιο γρήγορα να κινηθούν, τόσο καλύτερα θα είναι για τις κοινωνίες της Ευρώπης. Γιάννη, ο λόγος σε σένα. Ναι, πραγματικά όσον αφορά τις ελληνοαμερικανικές σχέσεις έχουμε στέρεες βάσεις, κοινά συμφέροντα, τα οποία ελπίζω να μην αλλάξουν στο άμεσο μέλλον. Έχουμε όμως λόγους να ανησυχούμε υπάρχουν εξής εξελίξεις. Ο μοναδικός ηγέτης κράτους που κλήθηκε στην τελετή ορκομοσίας του κυρίου Τραμπ ήταν ο Πρωθυπουργός της Βόρειας Μακεδονίας, ο κύριος Μίτσκος, ο οποίος έχει στενούς δεσμούς και ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας και με τη Ρωσία, κάτι το οποίο αποτελεί ένα λόγο να ανησυχούμε. Στα υπόλοιπα ζητήματα, επειδή οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν παίξει έναν πολύ σημαντικό ρόλο τις προηγούμενες δεκαετίες στον εκδημοκρατισμό και την ανεξαρτησία των κρατών των Δυτικών Βαλκανίων και έχουν μια σοβαρή διπλωματική παρουσία όλα αυτά τα χρόνια, θα πρέπει να δούμε σε πνεύμα φιλίας και συνεργασίας για το ποιοι είναι οι στόχοι της αμερικανικής διπλωματίας για τα επόμενα χρόνια για την νοτιοανατολική Ευρώπη. Ένας παράγοντας ο οποίος μπορεί να μας καθησυχάζει είναι η ανάληψη του Υπουργείου Εξωτερικών από τον γερουσιαστή Μάρκο Ρούμπιο. Ο κύριος Ρούμπιο είναι ένας σοβαρός άνθρωπος, γνωρίζει τις καταστάσεις, δεν έχει, θα λέγαμε, βλέψεις να κρατάει ανοιχτούς διάβλους με τη Ρωσία ή να μασάει τα λόγια του. Και νομίζω ότι, ελπίζω μάλλον, ότι η παρουσία του κυρίου Ρούμπιο στο State Department θα είναι τέτοια που δεν θα υπάρξουν λοξοδρομήσεις στην αμερικανική πολιτική απέναντι στην Νοτιοανατολική Ευρώπη. Τώρα, όσον αφορά την Ανατολική Μεσόγειο, υπάρχει επίσης εδώ ο κρίσιμος ρόλος του κυρίου Ρούμπιο, γιατί ήταν ένας από τους δύο συντάκτες του πολύ σημαντικού νόμου για την συνεργασία στην Ανατολική Μεσόγειο μαζί με τον Μπομπ Μενέντες, και αυτό μας κάνει να πιστεύουμε, τουλάχιστον εμένα, ότι θα συνεχιστεί η ίδια αμερικανική πολιτική απέναντι στην Κυπριακή Δημοκρατία, στην Ελλάδα, όσον αφορά τα κοινά μας γεωπολιτικά και ενεργειακά συμφέροντα στην Ανατολική Μεσόγειο. Τώρα, ένα ζήτημα είναι αυτή η ιδιαίτερη περίεργη σχέση αλληλοεκτίμησης, πώς να τη χαρακτηρίσω, του κυρίου Τραμπ με τον κύριο Ερντογάν.
Ελπίζω ότι επειδή ο κύριος Τραμπ δεν είναι ένας άνθρωπος με, θα έλεγα, χαμηλή νοημοσύνη, ξέρει ποια είναι τα συμφέροντα και της Αμερικής και της Προεδρίας. Δεν θα προβεί σε ενέργειες οι οποίες θα διαταράσσουν και θα ανατρέπουν μια αμερικανική πολιτική απέναντι στην Ελλάδα και την Κύπρο, η οποία έχει χαραχτεί διακομματικά και επί της δικής του πρώτης Προεδρίας εδώ και σχεδόν 10 χρόνια, και να μην πω και πολύ περισσότερο. Η πρόσφατη συμφωνία της Κυπριακής Δημοκρατίας με τις ΗΠΑ και σύναψη αμυντικής συνεργασίας είναι μια ιστορική εξέλιξη, η οποία δεν πρέπει σε καμία των περιπτώσεων να ανατραπεί από τη νέα κυβέρνηση των ΗΠΑ. Άρα έχουμε μια, θα έλεγα, καλές προθέσεις και έχουμε μια καλή, θα έλεγα, συγκρότηση να συνεχιστεί η καλή συνεργασία με τις ΗΠΑ και η συμμαχία. Κρατάμε όμως και κάποιες επιφυλάξεις, γιατί πρέπει να δούμε σε ποιο βαθμό ο κύριος Τραμπ θα επηρεάσει ενδεχομένως την πολιτική της ΗΠΑ για την περιοχή μας. Πριν δώσω τον λόγο στον Γιώργο Μουρούτη, θα ήθελα, Γιάννη, να μου πεις και εσύ την άποψή σου. Λέμε γιατί δεν προσκλήθηκαν κάποιοι ηγέτες. Οι ηγέτες αυτοί, γενικά μιλάω, τι στάση είχαν προεκλογικά? Όλα αυτά τα χρόνια έβριζαν τον κύριο Τραμπ. Γιατί βλέπουμε στα social media και κυρίως στο Twitter, βγαίνουνε, βρίζουνε τον κύριο Elon Musk καιρό τώρα. Ενώ, ας πούμε, ένα παράδειγμα, η κυρία Μελώνη από την Ιταλία πήγε πριν αναλάβουν, μίλησε μαζί τους, έκλεισε συνεργασίες. Δεν έβγαινε στα social media η γυναίκα να ξεκατηνιάζεται και, όπως είδαμε, προσεκλήθη στην ορκομοσία. Μήπως παίζει και αυτό κάποιο ρόλο, το ότι εμείς και οι άλλες χώρες θα πρέπει να έχουμε μια καλή συνεργασία με την Αμερική? Δεν μπορούμε να βγαίνουμε, όχι εμείς, αλλά έβγαιναν πάρα πολλοί και προεκλογικά δεν είχαν και τους καλύτερους χαρακτηρισμούς απέναντι στον Ντόναλντ Τραμπ και στον Έλλον Μάσκ φυσικά. Κοίτα, Ιωάννα, αυτό που μετράει είναι οι δηλώσεις των πολιτικών και των αρχηγών και των εκπροσώπων των κρατών. Ναι. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης ήταν από τους πρώτους δυτικούς ηγέτες που επισκέφθηκε τον Ντόναλντ Τραμπ την πρώτη του θητεία στο Λευκό Οίκο. Και διατηρήθηκαν καλές σχέσεις στην πρώτη Προεδρία με τις ΗΠΑ και μάλιστα βελτιώθηκαν οι ελληνοαμερικανικές σχέσεις κατά τη διάρκεια της πρώτης Προεδρίας Τραμπ. Να θυμίσω την πολύ δεν σημαντική... υπονοούσα τον Κυριάκο Μητσοτάκη, μιλάω γενικά για τους ηγέτες, γιατί λένε πολλοί και παραπονιούνται ότι δεν τους καλέσαν. Εντάξει, δεν μας αφορά εμάς αυτό, μας αφορά οι δικοί μας ηγέτες, και ο Νίκος ο Χριστοδουλίδης και ο Κυριάκος Μητσοτάκης δεν έχουν εκφραστεί ποτέ αρνητικά ευθέως για τον κύριο Τραμπ. Διατηρούσαν πάντα καλές σχέσεις. Θυμάμαι πολύ συγκεκριμένα τον κύριο Μητσοτάκη στην τελευταία του επίσκεψη στην Ουάσιγκτον, κατά τη διάρκεια που έκανε και την σημαντική ιστορική του ομιλία στο Κογκρέσο, να έχει ξεχωριστές συναντήσεις με τους ρεπουμπλικανούς γερουσιαστές. Πάντα δεχόταν στο Μαξίμου αντιπροσωπείες και των δύο κομμάτων, και των ρεπουμπλικανών και των δημοκρατικών. Δεν υπάρχει καμία, θα λέγαμε, πρόφαση να θεωρηθεί ότι η ελληνική ηγεσία, η ελληνική κυβέρνηση είχε κάτι το, ας πούμε, αρνητική στάση απέναντι στον κύριο Τραμπ. Από εκεί και πέρα, φυσικά, κάποιες βλέψεις του κύριου Τραμπ ότι θέλει να ξεκινήσει έναν εμπορικό πόλεμο απέναντι στην Ευρώπη, αυτό φυσικά είναι να δημιουργεί κάποιες ανησυχίες. Αλλά σε προσωπικό επίπεδο και σε επίπεδο διπλωματικό δεν υπήρχε ποτέ κάποια αφορμή να θεωρηθεί ότι προσέβαλε η ελληνική κυβέρνηση τον κύριο Τραμπ, σε καμία των περιπτώσεων. Εδώ είναι συγκεκριμένες ιδεολογικές οι κατευθύνσεις που είδαμε ποιοι προσεκλήθησαν στην ορκομοσία του κύριου Τραμπ. Προσεκλήθησαν πολιτικοί, νομικρογιώτα, οι οποίοι βρίσκονται στο ακραίο δεξιό άκρο του πολιτικού φάσματος στην Ευρώπη. Αυτό έγινε. Ωραία, χαίρομαι που το ξεκαθαρίζουμε αυτό, γιατί υπάρχει λίγο μια αναταραχή στα social media, με αποτέλεσμα όποιος πει κάτι θετικό για τον Ντόναλντ Τραμπ ή για τον Έλλον Μάσκ να δέχεται επιθέσεις. Λοιπόν, το ξεκαθαρίσαμε αυτό από την εκπομπή μας, γιατί έχουν ακουστεί διάφορα τον τελευταίο καιρό. Γιώργο, λόγω σε σένα.
Κοίταξε, εγώ θα διαπιστώσω δύο πράγματα. Ένα, την εναρκτήρια τοποθέτηση του Ντόναλντ Τραμπ, η οποία έχει αρκετά στοιχεία τα οποία πρέπει να φοβίζουν την Ευρώπη και την Ελλάδα κατ' επέκταση, κυρίως ό,τι αφορά την οικονομική διάσταση. Και απευθείας στη σχέση Αμερική-Ελλάδα, όπως αναλύθηκε και από τον κύριο Μπελέρη και από τον κύριο Κουτσομίτη. Σε ό,τι αφορά το πρώτο, πράγματι, εμένα με ανησυχεί την χθεσινή εξαγγελία περί δασμών του Ντόναλντ Τραμπ στην Ευρώπη. Και με ανησυχεί διότι αυτή η εξαγγελία είναι βέβαιο ότι θα προκαλέσει πολλά προβλήματα στην οικονομική σχέση μεταξύ Ευρώπης και Αμερικής. Όσες φορές έχει εφαρμοστεί στο παρελθόν τον 20ο αιώνα, θα σας πω ότι προκάλεσε και ύφεση στην αμερικανική οικονομία. Έχει εφαρμοστεί 2 φορές η πολιτική των δασμών, στη δεκαετία του 30 και μετέπειτα στη δεκαετία του 80 σε ό,τι αφορά τις μπανάνες της Λατινικής Αμερικής. Θέλω να σας πω όμως ότι επίσης με ανησυχεί σε σχέση με την προηγούμενη σας κουβέντα η στρατηγική και του Τραμπ αλλά και του Μάσκ, ο οποίος δεν είναι εκλεγμένος, ενθάρρυνσης ακραίων στοιχείων μέσα στην Ευρώπη, με στόχο κατά την άποψή μου να διασπάσουν τη συνοχή και τη στρατηγική της Ευρώπης. Δεν είναι δυνατόν να ενθαρρύνονται κόμματα ακραία όπως το γερμανικό νεοναζιστικό κόμμα ή κόμματα ή πολιτικοί όπως ο Βίκτορ Όρμπαν στην Ουγγαρία, που έχουν αντιευρωπαϊκή τάση. Σε ό,τι αφορά τα ελληνικά, η πρώτη θητεία Τραμπ ήταν μια από τις καλύτερες θητείες στις σχέσεις Ελλάδας-Αμερικής. Οφείλεται κυρίως στο στρατηγική σχέση που είχε αναπτυχθεί μέσω του Προέδρου της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων, Μπομπ Μενέντες. Οφείλεται επίσης στον τότε Υπουργό Εξωτερικών και στον τότε Αντιπρόεδρο, αλλά και στο επιτελείο Τραμπ. Σε ό,τι αφορά το σήμερα, εγώ είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος και πάρα πολύ αισιόδοξος, γιατί ο ίδιος ο Πρόεδρος Τραμπ έχει επενδύσει πάρα πολλά και στηρίζει το Ισραήλ και τη στρατηγική των Εβραίων στην Νοτιοανατολική Ευρώπη. Όπως προείπε και ο Γιάννης, ο Κουτσομίτης, η Ελλάδα έχει μια στρατηγική σχέση που έχει αναπτυχθεί τα τελευταία 10 χρόνια με το Ισραήλ και την Κύπρο. Είναι το περίφημο τρίγωνο Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ, στο οποίο συμμετέχει +1, συμμετέχουν και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό λοιπόν μας δίνει μια δυνατότητα εμβάθυνσης της σταθερότητας και εμβάθυνσης των σχέσεών μας στην περιοχή. Από εκεί και πέρα, πράγματι, με ανησυχεί το ενδεχόμενο ο Ντόναλντ Τραμπ να δείξει ένα ενδιαφέρον για την Τουρκία λόγω της προδιάθεσής του να έχει καλές σχέσεις με ηγέτες όχι κλασικού τύπου, όπως ο Ερντογάν ή ο Πούτιν ή ο Μπολονσάρου ή ο ηγέτης της Αργεντινής, που δεν είναι κλασικοί ηγέτες δημοκρατικής χώρας. Με ανησυχούν πολλά. Με ανησυχεί, για παράδειγμα, η απόφασή του να αποχωρήσει από τη Συμφωνία του Παρισιού για το κλίμα. Και με ανησυχεί γιατί δεν είναι μόνο το σήμερα, δεν είναι μόνο η στρατηγική του σήμερα, είναι και το τι θα παραδώσουμε στα παιδιά μας στο μέλλον. Με ανησυχεί λοιπόν οι στρατηγικές οι οποίες είναι προαποφασισμένες από όλο τον πλανήτη προκειμένου να προχωρήσουμε μπροστά. Και δυστυχώς αυτές οι πολιτικές και αυτές οι στρατηγικές είναι εντελώς ξένες με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς και με την ευρωπαϊκή νομοθέτηση. Τέλος, κλείνοντας, θέλω να πω ότι με ανησυχεί, αν θέλετε, μια απαξίωση του Προέδρου Τραμπ στην επιστήμη. Και με ανησυχεί, για παράδειγμα, η αποχώρησή του από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Είδαμε την περίοδο της πανδημίας ότι ο πλανήτης πέρασε μια πολύ δύσκολη περίοδο. Έγιναν μεγάλες επενδύσεις στον τομέα της έρευνας και της τεχνολογίας προκειμένου η ανθρωπότητα να έχει τη δυνατότητα να αντιμετωπίσει αντίστοιχες πανδημίες. Με ανησυχεί λοιπόν που ένας ηγέτης αυτού του βεληνικούς αμφισβητεί την ίδια την επιστήμη, αλλά αμφισβητεί και την ίδια την ιατρική, δηλαδή το πρόβλημα το οποίο υπήρχε με τον κορονοϊό. Είναι πολλά που με ανησυχούν και αρκετά που με κάνουν αισιόδοξο για την θητεία Τραμπ την επόμενη εποχή. Ωραία, να αλλάξουμε θέμα και να πάμε στο Ταμείο Ανάκαμψης, όπου σε λιγότερο από 2 χρόνια από σήμερα ολοκληρώνεται το πρόγραμμα αυτό που βοηθάει σημαντικά την ελληνική αλλά και άλλες ευρωπαϊκές οικονομίες. Πιστεύετε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να αποφασίσει ένα καινούριο ανάλογο πρόγραμμα, κύριε Μπελέρη? Σίγουρα το Ταμείο Ανάκαμψης για τη χώρα μας λειτουργήσε ως ένα δεύτερο ΕΣΠΑ και πάρα πολλά έργα εντάχθηκαν εκεί και προχωράνε. Πριν πω ότι το πόσο αναγκαίο είναι ένα καινούριο ταμείο
για την Ευρωπαϊκή Συνοχή και την ευμάρεια των Ευρωπαίων πολιτών, θέλω να πω ότι το ήδη υπάρχον πρόγραμμα πρέπει να δοθεί παράταση, γιατί πάρα πολλές χώρες δεν έχουν καταφέρει να απορροφήσουν ακόμα τα κονδύλια από το πρώτο ταμείο. Η χώρα μας σε αυτό το τομέα πάει καλύτερα από τις πρώτες χώρες απορρόφηση, αλλά θεωρώ ότι πρέπει να δοθεί μια παράταση. Το καινούριο πλαίσιο στήριξης, το καινούριο αυτές χρηματοδοτήσεις πρέπει να ξεκινήσουν και να ασχολούνται και με πράγματα που έχουν να κάνουν με την κλιματολογία, με φυσικές καταστροφές, και πρέπει όχι μόνο να υπάρξουν πιο πολλά χρήματα, αλλά και να είναι πιο γρήγορη η απορρόφησή τους. Δηλαδή, όσο μπορούμε να πολεμήσουμε τη γραφειοκρατία. Αυτό κάνω μέσα από την Επιτροπή Περιφερειακής Ανάπτυξης που είμαι και ελπίζω να τα καταφέρουμε. Ωραία. Γιάννη, ο λόγος σε σένα. Ναι, πραγματικά. Ακόμη και σε κάποιους σκεπτικιστές, όπως είναι οι φιδωλές χώρες του Βορρά ή σε κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις που θεωρούσαν ότι το Ταμείο Ανάκαμψης δεν θα έχει την αποτελεσματικότητα την οποία έλεγαν αυτοί που το σχεδίασαν, βλέπουμε ότι σε πάρα πολλά επίπεδα αυτή η ευρωπαϊκή πρωτοβουλία αφενός ήταν επαναστατική από πλευράς θεσμικής σύλληψης, αλλά το δεύτερο είναι ότι πραγματικά βοήθησε να ανέβει η οικονομική δραστηριότητα και η ανάπτυξη οικονομική σε πολύ σημαντικό βαθμό, ειδικά σε περιόδους σαν και αυτές, όπου λόγω του θεωρισμού και άλλων διεθνών συνθήκων οι ευρωπαϊκές οικονομίες ήταν σε μεγάλη πίεση. Έχουν δημοσιευθεί μελέτες ότι ειδικά για την Ελλάδα, χωρίς το Ταμείο Ανάκαμψης, θα ήμασταν περίπου 1 με 1,5 μονάδα χαμηλότερα σε αριθμούς ανάπτυξης οικονομίας από ό,τι είμαστε τώρα. Πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι οι θέσεις εργασίας. Είναι οι προοπτικές για επενδύσεις οι οποίες θα φέρουν στο μέλλον πράσινη ανάπτυξη, μετασχηματισμό της ελληνικής οικονομίας και άλλα σημαντικά πράγματα, υποδομές, ενέργεια κλπ. Τώρα, τι θα γίνει την επόμενη μέρα? Αυτό είναι μια μεγάλη ευρωπαϊκή απόφαση να πάρθει, αλλά νομίζω εφόσον έχουμε ένα θετικό πρώτο δείγμα, νομίζω όλες οι συνθήκες και όλες οι προϋποθέσεις είναι στο τραπέζι για να υπάρξει μια νέα συζήτηση. Θα θυμίσω ότι ακόμη και η δημόσια συζήτηση, ακόμη και στη Γερμανία, έχει μετατοπιστεί τον τελευταίο χρόνο, όταν και στη Γερμανία διαπιστώνουν ότι χωρίς σοβαρές προσπάθειες ενίσχυσης του οικονομικού κύκλου δεν μπορεί πολλές φορές από μόνη της η ελεύθερη οικονομία να δημιουργήσει αυτούς τους ρυθμούς ανάπτυξης που χρειάζεται για να διατηρηθούν οι θέσεις εργασίας και να ενισχυθούν οι υποδομές κλπ. Δεν είναι τυχαίο ότι η Γερμανία, που είναι από τις χώρες που έχουν τη μικρότερη εισρωή κονδυλίων από το Ταμείο Ανάκαμψης, διότι έχει πολύ μεγάλη οικονομική δύναμη, έχει σε δύο συνεχή χρόνια ύφεση, υποχώρηση του ΑΕΠ. Ενώ οι χώρες του Νότου που έχουν λάβει σημαντικά κονδύλια από το Ταμείο Ανάκαμψης, αυτή τη στιγμή έχουν πολύ μεγαλύτερους ρυθμούς ανάπτυξης από τις χώρες του Βορρά. Άρα πρέπει να συζητήσουμε με ποιους όρους θα συνεχιστεί, πού πήγε καλά, εάν κάπου δεν πήγε καλά να το ξαναδούμε. Υπάρχουν κάποιες παρατηρήσεις σε ό,τι έχει να κάνει με το βαθμό δυνατότητας των μικρομεσαίων επιχειρήσεων να έχουν πρόσβαση στα κονδύλια του Ταμείου. Αυτό πρέπει να το ξαναδούμε. Και επίσης πρέπει να δούμε και άλλους τομείς δραστηριότητας που να είναι προσβάσιμοι σε σχέση με ένα πιθανό Ταμείο Ανάκαμψης 2. Δεν είναι μόνο η ενέργεια, δεν είναι μόνο οι βασικές υποδομές που χρειάζονται. Υπάρχουν και άλλοι τομείς της οικονομίας που θα μπορούσαν να ενισχυθούν. Και ο πρωτογενής τομέας που δεν είχε μεγάλη συμμετοχή πρέπει περισσότερο να βοηθηθεί, και η εξωστρέφεια. Αυτά είναι ζητήματα που πιστεύω θα μπουν στο τραπέζι το ερχόμενο διάστημα. Αυτή τη στιγμή βέβαια έχουμε άλλα θέματα που είναι πολύ σημαντικά, αλλά ίσως να ξεκινήσει η συζήτηση, και είναι πολύ θετικό που στην Επιτροπή που μετέχει και ο κύριος Μπελέρης υπάρχει αυτή η ανοιχτή κουβέντα, και νομίζω θα γίνει πιο έντονη το επόμενο διάστημα. Γιώργο, ο λόγος σε σένα. Θέλω να είμαστε ειλικρινείς. Φοβάμαι ότι η Ευρώπη λειτουργεί πάντα με διαφορά φάσεις, και λειτουργεί με διαφορά φάσεις λόγω, αν θέλετε, της γραφειοκρατικής λογικής να μπορέσουν να συνοψιστούν, να συμφωνηθούν
27 διαφορετικές απόψεις, συμφέροντα και συνεισφορές προφανώς. Το Ταμείο Ανάκαμψης δημιουργήθηκε προκειμένου, ήταν το υπερόπλο της Ευρώπης, ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, προκειμένου να αντιμετωπιστούν οι συνέπειες του κορονοϊού, δηλαδή της μεγάλης ύφεσης που προκάλεσε το κλείσιμο παγκοσμίως της αγοράς και προφανώς της ευρωπαϊκής αγοράς. Άρα, με βάση αυτή τη λογική, όταν δημιουργήθηκε ως Ταμείο, είχε μια εξαιρετικά σημαντική συνεισφορά και στις κοινωνίες και στις ευρωπαϊκές οικονομίες. Τώρα όμως αυτή η αφορμή είναι παροχημένη. Νομίζω ότι πολύ σωστά είπε ο Γιάννης Κουτσομίτης ότι στην Ελλάδα παράγει αύξηση του ΑΕΠ, είπε 1 με 1,5%, νομίζω είναι και παραπάνω, μπορεί να προσεγγίζει το 2 και να το ξεπερνάει σε κάποιες προβλέψεις ετησίως η συνεισφορά του Ταμείου Ανάκαμψης. Όμως τα έργα τα οποία περιλαμβάνονται εκεί αφορούν και δεν μπορούσαν να γίνουν διαφορετικά πολύ μεγάλους ομίλους, πολύ μεγάλες εταιρείες και συγκεκριμένη κατεύθυνση. Για παράδειγμα, ένας από τους τομείς στους οποίους εντάσσεται εκεί είναι ο τομέας της πράσινης μετάβασης. Σήμερα, μετά την εκλογή Τραμπ, τα δεδομένα και η ατζέντα του ΟΗΕ για το 2030 είναι διαφορετική πια, δεν ξέρω αν είναι ενισχύ, αλλά και τα δεδομένα είναι διαφορετικά. Ίσως λοιπόν θα έπρεπε να επανεξεταστεί συνολικά η στρατηγική και πώς πράγματι θα μπορέσει αυτός ο πλούτος που προσφέρει η Ευρώπη και η δυνατότητα ανάπτυξης να διαχυθεί σε ολόκληρη την ευρωπαϊκή κοινωνία και στις μικρές και στις μεσαίες επιχειρήσεις. Έμεσα γίνεται αυτό, δηλαδή οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις που μπορούν να απορροφήσουν γρήγορα και να παράξουν έργα, το κάνουν μέσω υπεργολάβων, αλλά αυτό είναι μια έμεση, αν θέλετε, διάχυση της ανάπτυξης. Θα μπορούσε να γίνει ίσως με διαφορετικό τρόπο και με διαφορετική στρατηγική. Νομίζω ότι είναι δίκαιο για τους λαούς της Ευρώπης, αλλά είναι και αναγκαίο η ευρωπαϊκή ηγεσία να βρει έναν νέο τρόπο να κάνει ένα οικονομικό restart στην Ήπειρό μας, γιατί οι καιροί που έρχονται είναι δύσκολοι. Ωραία. Να μείνουμε λίγο, μάλλον θα πάμε σε άλλο θέμα και θα πάμε στη νέα κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου αναμένεται να πιέσει τις ευρωπαϊκές χώρες να αναλάβουν μεγαλύτερες ευθύνες στο ζήτημα της Ουκρανίας. Είναι όμως έτοιμη η Ευρωπαϊκή Ένωση να ανταποκριθεί σε μια τόσο σημαντική πρόκληση, κύριε Μπελέρη? Η Ευρωπαϊκή Ένωση από την πρώτη στιγμή στο Ουκρανικό πιστεύω ότι βρέθηκε στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Στήριξε τον Ουκρανικό λαό σε αυτή την άδικη και βάρβαρη επίθεση από τη Ρωσία. Ας είμαστε ειλικρινείς, αν δεν υπήρχε η Ευρωπαϊκή Αλληλεγγύη, η Ουκρανία δεν θα ήταν τόσο αξιόμαχη και δεν θα μπορούσε να αντέξει. Από εδώ και πέρα πιστεύω ότι τα πράγματα αλλάζουν. Η Ευρώπη πρέπει να ασχοληθεί πάρα πολύ σοβαρά με την αμυνά της. Έκανε μια πρόταση ο Πρωθυπουργός για ενίσχυση της αμυντικής μας βιομηχανίας ως Ευρώπη. Τα κράτη, με το να φτιαχτεί ένα ταμείο που τα κράτη να μπορούν να δανείζονται από αυτό το κοινό ταμείο. Πρέπει και άλλες πρωτοβουλίες. Η Ελλάδα έχει το στόχο στα πλαίσια του ΝΑΤΟ, οι δαπάνες είναι πάνω από το 3%. Θα πρέπει και άλλες χώρες να το φτάσουν αυτό και να συνεχίσουμε να έχουμε μια ανεξάρτητη πολιτική, ανεξαρτήτως αν η κυβέρνηση της ΗΠΑ έχει αυτή την άποψη ή την άλλη. Πρέπει ως Ευρώπη, είμαστε πολύ δυνατοί, είμαστε μεγάλος οργανισμός, να μπορούμε να έχουμε αυτόνομη πολιτική. Ενισχύοντας την άμυνά μας, θα μπορούσαμε να έχουμε και πιο ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική. Γιάννη, ο λόγος σε σένα. Ναι, πραγματικά πλησιάζουμε σε μια στιγμή μεγάλης συνειδητοποίησης, θα έλεγα, βίαιης συνειδητοποίησης, ότι είμαστε αναγκασμένοι ακόμη και δια της βίας να αντιμετωπίσουμε εξωτερικές απειλές μόνοι μας στην Ευρώπη. Δεν λέω ότι είναι δεδικασμένο ότι οι ΗΠΑ θα μας αφήσουν στο έλεος της ρωσικής επιθετικότητας, αλλά κανείς δεν μπορεί να αποκλείσει το ενδεχόμενο κάποια στιγμή οι ΗΠΑ να πούνε εντάξει, σας βοηθήσαμε τόσες δεκαετίες, κοιτάξτε, βγάλτε τα πέρα μόνοι σας. Απευκταία αυτή η στιγμή, αλλά δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε έτσι όπως εξελίσσεται η συζήτηση στο εσωτερικό των ΗΠΑ. Αυτό που πρέπει να γίνει πλέον είναι να αφήσουμε τις ιστορίες του παρελθόντος περί ευρωατλαντισμού και ότι η πιθανή αμυντική συνεργασία της Ευρώπης υπονομεύει το ΝΑΤΟ. Ποιο ΝΑΤΟ? Εδώ κινδυνεύουμε να μην υπάρχει καν ΝΑΤΟ σε λίγο. Λοιπόν, σαφέστατα πρέπει να υπάρξει μια ευρωπαϊκή αμυντική πολιτική συγκεκριμένη και γενναία. Και όταν λέω γενναία, πρέπει να μιλήσουμε
στους πολίτες μας, ακόμα και χώρες που δεν έχουμε άμεση απειλή, και να τους μιλήσουμε για το ενδεχόμενο ότι πρέπει να υπερασπιστούμε αυτή την Ήπειρο. Το κάνουν αυτή τη στιγμή οι χώρες που νιώθουν άμεσα τη ρωσική απειλή, όπως είναι οι χώρες Βαλτικής και της Σκανδιναβίας. Σε ένα βαθμό το ξεκίνησε και η Γερμανία. Πρέπει να το κάνουμε συνολικά σε όλη την Ευρώπη και να είμαστε έτοιμοι να την υπερασπιστούμε συλλογικά. Αυτό είναι μια δύσκολη πολιτική άσκηση, απαιτεί εθνική συνένεση και απαιτεί πολύ σοβαρές συζητήσεις και ειλικρινείς, ώστε να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε όλα τα γεγονότα που μπορεί να προκύψουν. Κανείς δεν γνωρίζει αν ο κύριος Τραμπ καταφέρει να βάλει τα δύο μέρη του Ουκρανικού πολέμου στο ίδιο τραπέζι και να βρεθεί μία λύση. Λύση βέβαια δεν θα βρεθεί, θα βρεθεί κάποια ίσως κατάπαυση του πυρός. Αλλά ακόμη και αυτό, μετά από 3 χρόνια και παραπάνω πολέμου, είναι πολύ σημαντικό αν συμβεί. Όμως παρόλα αυτά δεν θα σταματήσει η ρωσική απειλή για την Ευρώπη. Ακόμα και αν υπάρξει κατάπαυση του πυρός στην Ουκρανία. Αυτό πρέπει να είμαστε πολύ συνειδητοποιημένοι και να κάνουμε όλες τις απαραίτητες ενέργειες για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε τα επόμενα. Γιώργο, ο λόγος σε σένα. Θα σταθώ σε αυτό που είπε ο κύριος Μπελέρης, ότι η Ευρώπη και κατ' επέκταση η Ελλάδα βρέθηκε από την πρώτη στιγμή στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Η Ευρώπη δεν είναι μόνο πλούτος, δεν είναι μόνο πολιτική, δεν είναι μόνο γραφειοκρατία. Είναι πάνω απ' όλα αρχές και αξίες. Είναι αρχές και αξίες και στήριξη σε ένα κράτος, με ό,τι κόστος και να έχει αυτό για τους πολίτες της Ευρώπης, και οικονομικό αλλά και πρακτικό, σε ένα κράτος το οποίο δέχτηκε επίθεση και αμφισβητήθηκε η γη του και σκοτώθηκαν οι πολίτες. Βάλτε στη θέση της Ουκρανίας στην Κύπρο ή βάλτε στη θέση της Ουκρανίας στην Ελλάδα, αν ποτέ βρισκόταν και απέφχομαι να βρεθεί οποτεδήποτε. Θα θέλαμε τη στήριξη της Ευρώπης. Ευτυχώς λοιπόν αυτή η στήριξη υπήρξε. Εγώ δεν θέλω να τελειώσει κάπου εδώ η σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και Ευρώπης και να ξαναγυρίσουμε σε μια κατάσταση που καθένας κερδίζει οτιδήποτε. Γιατί δεν είναι μόνο θέμα διεκδικήσεων εδαφών και κερδών ή απολειών. Είναι θέμα δημοκρατίας, είναι θέμα αξιών, είναι θέμα ελευθερίας. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να σταθούμε μέχρι τέλους στον Ουκρανικό λαό και να υποστηρίξουμε το δικαίωμά του στην αυτοδιάθεση και στην ελευθερία του, με ό,τι κόστος έχει και αυτό. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί σήμερα μπορεί να είναι η Ουκρανία, αύριο να είναι κάποιο άλλο κράτος που θα πρέπει να σταθούμε αλληλέγγυοι. Βεβαίως, εδώ θα βάλω τον αστερίσκο ότι ναι, η Ευρώπη επέδειξε την απαραίτητη αλληλεγγύη στην Ουκρανία. Θα έπρεπε να το έχει κάνει όμως από την πρώτη στιγμή, όταν ένα κράτος μέλος που ήδη βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι υποκατοχή η Κύπρος, δεν είχε την ίδια ανταπόκριση από την Ευρώπη, αλλά και γενικώς από τις δυτικές χώρες, τη Δύση όπως η Αμερική, παρά τις αποφάσεις του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Άρα λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι οι συμμαχίες γενικότερα αναδιατάσσονται στην περιοχή, αλλά πάνω απ' όλα είναι οι αρχές, είναι οι αξίες, είναι ακόμα και σήμερα η δυνατότητα της Ευρώπης να έχει τη δυνατότητα να μιλάει για δικαιοσύνη, ελευθερία και δημοκρατία. Ωραία. Κύριε Μπελέρη, να σας ευχαριστήσω πολύ που συμμετείχατε στην εκπομπή μας. Εγώ ευχαριστώ. Γιάννη, να σε ευχαριστήσω πολύ που συμμετείχες στην εκπομπή μας για άλλη μια φορά. Μεγάλη μου χαρά. Γιώργο, να σε ευχαριστήσω πολύ που συμμετείχες στην εκπομπή μας. Χαρά μου και τιμή μου. Αγαπητοί τηλεθεατές, σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Την επόμενη εβδομάδα, όπως πάντα και πάλι μαζί σας από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Η τριχοφυΐα δεν είναι δεδομένη. Είναι θέμα επιλογής. Μόνιμη ανώδυνη αποτρίχωση. Vivify.